Λοιπόν, θα δούμε σήμερα ένα μοτίβο που ακολουθεί το bitcoin και γενικά τα κρυπτονομίσματα λίγο πριν τις αμερικάνικες εκλογές. Αυτή τη στιγμή στο διάγραμμα είναι το εβδομαδιαίο διάγραμμα του bitcoin και είμαστε στο 2012. Εδώ η κάθετη γραμμή είναι τότε που γίνανε οι εκλογές τον Νοέμβρη του 2012 και υπάρχει ένα μοτίβο στο bitcoin που το καλοκαίρι, μπορεί να είναι Ιούνιος, μπορεί να είναι Ιούλιος, Αύγουστος, υπάρχει μια διόρθωση πριν τη μεγάλη άνοδο. Βλέπουμε το καλοκαίρι τον Αύγουστο του 2012. Το bitcoin από τα υψηλά που έκανε έφτασε να έχει μια διόρθωση πάνω από 50%. Στη συνέχεια, από τις εκλογές και μετά, απογειώθηκε. Βλέπουμε έφτασε από τα 8,5 δολάρια που ήταν, έφτασε τα 1200. Πάμε να δούμε στις επόμενες εκλογές του 2016. Λοιπόν, εδώ είναι ο Νοέμβρης που γίνανε οι εκλογές και βλέπουμε πάλι ανάλογη διόρθωση τον Ιούνιο μέχρι και τον Αύγουστο. Η διόρθωση αυτή ήταν της τάξης περίπου του 40%. Από εκεί και πέρα μετά γίνανε και οι εκλογές, το bitcoin απογειώθηκε. Βλέπουμε από τα 560 δολάρια έφτασε τις 19.000. Πάμε να δούμε στις επόμενες εκλογές. Είμαστε στο 2020. Βλέπουμε, η γραμμή εδώ είναι ο Νοέμβρης που γίνανε οι εκλογές. Βλέπουμε πάλι την ανάλογη διόρθωση, τον Αύγουστο του 2020, με μια διόρθωση η οποία έφτασε το 21 με 22% και βλέπουμε πάλι την τιμή από τις 10.000 περίπου να φτάνει στις 70 που έφτασε. Πάμε να δούμε αυτή τη στιγμή που βρισκόμαστε. Το σημείο αυτό είναι οι αμερικανικές εκλογές. Έχουμε μια διόρθωση γενικά από τον Μάρτη. Αν μετρήσουμε βέβαια την απότομη διόρθωση που έγινε από τον Ιούλιο μέχρι και τις αρχές Αυγούστου, έχουμε πάλι μια διόρθωση της τάξης, πήραμε εδώ, του 28 με 30%. Δηλαδή έχουμε πάλι μια ανάλογη διόρθωση. Τώρα να δούμε πώς θα καταλήξει αυτή τη φορά. Πάντως το μοτίβο στις προηγούμενες εκλογές είναι ίδιο. Υπάρχει διόρθωση και μετά το bitcoin απογειώνεται. Το ίδιο συμβαίνει και με τα altcoins, που στα altcoins είναι μεγαλύτερη άνοδος σε σχέση με το bitcoin. Ο αλγόριθμος εφαρμογής είναι με το δάχτυλο σκανδάλι και περιμένει πότε θα ξεκινήσει μεγάλη άνοδος και είμαστε σε αναμονή. Και ένα τελευταίο που θυμήθηκα είναι ότι για τις αμερικανικές εκλογές ότι σίγουρα τα κρυπτονομίσματα θα ανέβουν ακόμα περισσότερο αν βγει ο Τραμπ. Είναι υπέρμαχος των κρυπτονομισμάτων, υπέρμαχος του bitcoin και έχει κάνει και δήλωση ότι θα κρατήσει αποθεματικό των Ηνωμένων Πολιτειών σε bitcoin. Είναι πολύ σημαντικό αυτό για να κάνει τέτοια δήλωση ένας υποψήφιος πρόεδρος. Αυτά λοιπόν για το μοτίβο αυτό που γίνεται στα κρυπτονομίσματα πριν τις αμερικανικές εκλογές. Να είστε καλά και καλή συνέχεια.